Πάμε τώρα να δώσουμε την καλησπέρα μας σε έναν ποδοσφαιριστή πολύ πολύ αγαπητό από τον κόσμο, σε έναν ποδοσφαιριστή που και φέτος έκανε πάρα πολύ καλή χρονιά. Μπορεί το 12 που λέει ο βαθμολογικός πίνακας να μην αρέσει σε κανέναν που τερμάτισε ο Ηρακλής, αλλά ο Μιχάλης ο Μπουκουβάλας σε πάρα πάρα πολλά παιχνίδια φέτος στην πρώτη εθνική κατηγορία έκανε πολύ κόσμο να τον χειροκροτήσει, να τον ευχαριστήσει για όσα προσφέρει στην ομάδα, πόσο μάλλον όταν μιλάμε για τον αρχηγό του Ηρακλή, και χαιρόμαστε που είναι τώρα στην γραμμή μας ο αρχηγός του ποδοσφαιρικού Ηρακλή. Μιχάλη, καλησπέρα από την ώρα για μπλε. Καλησπέρα, καλησπέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την ωραία εισαγωγή. Να είσαι καλά. Το ευχαριστώ στον εαυτό σου πρέπει να το πεις, γιατί δεν λέμε κάτι πέραν της αλήθειας. Έτσι. Αυτό που είδαμε και ο κόσμος και εγώ προσωπικά, αν θέλεις, το καταγράψαμε σε όλη την περίοδο. Αν εξαιρέσει κάποια σκαμπανεβάσματα που είχε και η ομάδα γενικότερα, έτσι, που μάλλον ήταν και αυτό που σας τύχησε στο τέλος να σας δούμε λίγο πιο ψηλά στο βαθμολογικό πίνακα, το κακό τελείωμα που είχατε στη σεζόν. Ναι, ασφαλώς δεν είναι μια θέση η οποία αρμόζει στον Ηρακλή, στην ιστορία της ομάδας και στο όνομά της. Και εμείς δεν είμαστε ευχαριστημένοι από αυτό, αλλά κρατάμε την καλή προσπάθεια και ότι ήταν η πρώτη χρονιά στο Super League μετά από χρόνια για την ομάδα και ήταν μια χρονιά ιδιαίτερη και μεταβατική, θα έλεγα. Mm-hmm. Μια χρονιά που κλείνει με δυσκολίες, με προβληματισμό, με ανησυχία, και φαντάζομαι αυτό ισχύει πάνω απ' όλα για εσάς τους ίδιους τους ποδοσφαιριστές. Είναι έτσι, και για το οικονομικό και για το ότι εκκρεμεί η αδειοδότηση. Είχατε σήμερα την ευκαιρία να μιλήσετε και με τον κύριο Παπαθανασάκη. Ως αρχηγός, τι έχεις να πεις και στον κόσμο που μας ακούει για όλα αυτά που συμβαίνουν ή δεν συμβαίνουν το τελευταίο χρονικό διάστημα στην ομάδα? Ναι, εντάξει, δεν μπορούμε να κρυφτούμε πίσω το δάχτυλό μας. Υπάρχουν κάποιες δυσκολίες. Από την πλευρά μας, οι ποδοσφαιριστές και όλο το τμήμα, το τμήμα που υπάρχει στην ομάδα, είτε αυτό είναι ιατρικό team, είτε το προπονητικό team, ή οι ποδοσφαιριστές, έχουμε στηρίξει όλη την προσπάθεια της ομάδος, έχουμε κάνει υπομονή σε διάφορα θέματα και θα συνεχίσουμε να κάνουμε, ευελπιστώντας ότι θα υπάρξει καλύτερο αύριο για την ομάδα μας. Είναι και αυτό που λέτε με την άδεια, εμείς ευχόμαστε με όλη μας την καρδιά να ο Ηρακλής να αδειοδοτηθεί, mm-hmm, και να συνεχίσουμε το ίδιο ανταγωνιστική. Ξέρεις, επειδή εωρείται το τελευταίο χρονικό διάστημα και πλέον επιβεβαιώνεται και είναι εύκολο να επιβεβαιωθεί ότι υπάρχει οικονομικό πρόβλημα, υπάρχει πρόβλημα ρευστότητας και από τη διοίκηση πλέον το παραδέχονται και το αποδέχονται. Είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημα για σας, για τα αποδυτήρια, για τους συμπαίκτες σου, για σένα τον ίδιο, όσον αφορά τις οφειλές, όσον αφορά περσινά, φετινά. Οικονομιομολόγοι δεν είμαστε, ούτε φυσικά στους λογαριασμούς σας έχουμε μπει. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημα που σας κάνει να ανησυχείτε για το μέλλον, με το που θα επιστρέψετε με το καλό στις προπονήσεις μετά το Πάσχα. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς μένουμε στο ότι η ομάδα έχει δυσκολίες και ότι αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι υπομονή και να στηρίξουμε την προσπάθεια που κάνει η διοίκηση και ο πρόεδρος, ώστε να λυθούν κάποια προβλήματα στην ομάδα. Αυτά είναι οικονομικής φύσης, οργανωτικής φύσης, από όλες τις απόψεις. Αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Τώρα νομίζω δεν μπορούμε να μπούμε ακόμα σε λεπτομέρειες, mm-hmm, ατομικά να πούμε. Είναι και προσωπικά θέματα. Φυσικά, δεν μπορώ να ξέρω. Και το σέβομαι απόλυτα. Ναι, ακριβώς. Ότι υπάρχει πρόβλημα, όπως είπες, δεν μπορούμε να κρυφτούμε πίσω από το δάχτυλό μας και είναι δεδομένο αυτό. Αυτό που είπες ότι βάζουμε πάνω απ' όλα την ομάδα και κάνουμε υπομονή ήταν και το να σας κάνει, Μιχάλη, την όποια σκέψη είχατε ίσως για αποχή από τις προπονήσεις να μην γίνει τελικά πράξη και να παραμείνετε προσιλωμένοι στις αγωνιστικές σας υποχρεώσεις, προπονήσεις, φιλικά κτλ. Ναι, κοιτάξτε να δείτε, αποχή και όλα αυτά δεν ξέρω που ακούγονται, δεν ξέρω τι. Είναι ένας δρόμος στον οποίο ο ποδοσφαιριστής σε καμία περίπτωση δεν θέλει να ακολουθήσει. Είναι παρόμοιο, θα έλεγα, με το δρόμο της προσφυγής που υπάρχει σε πολλές ομάδες ελληνικές και όλα αυτά. Εντάξει, είναι λίγο διαφορετικό το να απέχεις από μια προπόνηση από το να κάνεις ολόκληρη προσφυγή. Είναι και το οικονομικό. Σίγουρα είναι διαφορετικό. Απλά εννοώ ότι είναι ο ίδιος δρόμος. Δηλαδή είναι το ακραίο σενάριο. Είναι το αμήν που λέμε, έτσι. Θα φτάνεις στο αμήν. Ναι, και να είναι σίγουρος και ο κόσμος και όλοι και εσείς που με ρωτάτε, mm-hmm, ότι ένας ποδοσφαιριστής να οδηγηθεί ώστε να
κάνει η αποχή ή η προσφυγή, εμείς το θεωρούμε το ακραίο σενάριο και ουσιαστικά σε οδηγούν εκεί. Δεν είναι ότι κανείς δεν θέλει να κάνει ούτε κακό στην ομάδα, ούτε να συνδέσει το όνομά του με κάτι και τέτοιο. Και στον ίδιο του τον εαυτό, έτσι. Δεν το έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Δεν είναι το ακραίο σενάριο, όπως είπα και πριν. Και εννοείται ότι δεν θέλουμε να φτάσουμε ποτέ. Ελπιστώ ότι δεν θα φτάσουμε εκεί, για να ακριβολογούμε. Πιστεύουμε στην ομάδα και ότι θα βρεθεί λύση τις επόμενες μέρες, ώστε να υπάρξει συνέχεια. Θες να μας πεις τώρα, ξέρω ότι συνεχίζω να σε φέρνω σε δύσκολη θέση. Να είσαι σίγουρος ότι σε ακούει πάρα πολλοί κόσμος, γιατί έχεις να μιλήσεις και πάρα πολύ καιρό και είσαι αγαπημένος παίχτης και ως χαρακτήρα στην ομάδα και ως αρχηγός. Θέλεις να μας πεις τι αφουγκράστηκε σήμερα από τον κύριο Παπαθανασάκη? Είχατε πάρα πολύ καιρό να τον δείτε. Είχε πάρα πολύ καιρό να εμφανιστεί στη Μίκρα σε μια προπόνηση. Το έκανε σήμερα, πέρα από τις καθιερωμένες ευχές που φαντάζομαι σας είπε εν ώψη των γιορτών του Πάσχα. Τι αφουγκράστηκες, αν θες να μας μεταφέρεις. Εκεί μείναμε. Δεν υπήρξε κάτι συγκεκριμένο. Εκεί μείναμε. Γιατί πολύ καλά, όπως υπάρχει και στο δικό μας μυαλό, και ο πρόεδρος το έχει καταλάβει αυτό και νομίζω ότι δεν είναι στιγμή για λόγια πολλά. Έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές κατά τη διάρκεια της σεζόν αυτής. Και τώρα όλοι περιμένουμε πράξεις. Αλλά αυτό το καλό είναι ότι και ο πρόεδρος το έχει καταλάβει και αρκέστηκε στις ευχές και όλα αυτά που είπατε πριν. Το θεωρείς θετικό δηλαδή ότι, ξέρεις, ακούσαμε πολλά, ήρθε η ώρα να δούμε τις πράξεις, έτσι. Οπότε ας μείνουμε στις ευχές και ας περιμένουμε τις πράξεις. Όχι φαντάζομαι, είμαι σίγουρος, γιατί αυτό κατάλαβα τα λεγόμενα του πρόεδρου, ότι εντάξει, πλέον υπάρχει... Δηλαδή το τελικό στάδιο είναι να αλλοποιηθούν κάποια πράγματα, όχι να λέμε ξανά λόγια. Η αδειοδότηση και εσένα προσωπικά και τα υπόλοιπα παιδιά, πόσο σας επηρεάζει όλο αυτό το αρνητικό κλίμα που υπάρχει, που είναι δεδομένο, γιατί ο Ηρακλής είναι η μοναδική ομάδα αυτή τη στιγμή που δεν έχει πάρει ακόμα άδεια, δεν ξέρουμε αν θα πάρει και φυσικά εάν δεν πάρει θα είναι κάτι πάρα πάρα πολύ δύσκολο, γιατί δικαιούται μόλις ένα ποδοσφαιριστή άνω των 23 με τις μεταγραφές. Αν και εσείς αποδείξατε ότι με τους νεαρούς, βέβαια στη Β' Εθνική το αποδείξατε, ότι δεν έχετε πολλά προβλήματα, αλλά αυτό είναι ένα υποθετικό και μπορούμε να το συζητήσουμε άλλη στιγμή. Σας επηρεάζει στο ψυχολογικό κομμάτι αυτό, το ότι είμαστε δεν είμαστε, παίρνουμε δεν παίρνουμε άδεια εν ώψη της νέας χρονιάς? Δεν νομίζω ιδιαίτερα. Εντάξει, έρχεται δευτερεύον αυτή τη στιγμή η αδειοδότηση στην ομάδα. Όσο και αν είναι ένα αγκάθι. Εγώ από την ψυχή μου σας το λέω, αυτό που νιώθω μέσα από τα αποδυτήρια είναι ότι όλοι οι παίχτες παρακαλάμε για αυτό το πράγμα, να πάρει δηλαδή άδεια η ομάδα. Και εγώ το εύχομαι. Μακάρι να γίνει. Αλλά και αν δεν γίνει, δεν είναι και η καταστροφή. Δηλαδή αν λυθούν άλλου είδους προβλήματα, νομίζω ότι η ομάδα μπορεί να παραμείνει ανταγωνιστική. Θεωρείς, Μιχάλη, ότι υπάρχουν πολύ πιο σοβαρά, όπως το οικονομικό που θέσαμε εδώ και ώρα, σε σχέση με την άδεια, που και αυτή είναι πάρα πολύ σοβαρή, αλλά τα υπόλοιπα είναι ένα κλικ πιο πάνω. Ναι. Είναι ένα αγκάθι η αδειοδότηση. Πάλι να μην κρυβόμαστε, να λέμε αλήθειες. Σωστά. Αλλά δεν είναι, έχουν δείξει πολλές ομάδες ότι έχουν κάνει πολύ καλή πορεία και αξίζουν συγχαρητήρια για αυτή την προσπάθεια. Όπως αξίζουν και συγχαρητήρια και στη δική μας την προσπάθεια, γιατί υπάρχουν παιδιά φέτος που πλαισίωσαν την ομάδα. Οι οποίοι... 13 στον αριθμό. Ναι, για δεν είχαν πολλές παραστάσεις. Παρ' όλα αυτά, εγώ αυτό που λέω σε όποιον μιλάω για αυτό το θέμα είναι ότι και αυτά τα παιδιά ήρθε ο καιρός να ξεκινήσουν από κάτω. Από κάπου δηλαδή. Φέτος ήταν ο Ηρακλής. Νομίζω αυτό είναι θετικό για την ομάδα, γιατί πολλοί νεαροί ποδοσφαιριστές πλαισιώνουν την ομάδα και δείχνει ότι η Ηρακλής έχει αυριανή μέρα, υπάρχει μέλλον. Χτύπα ξύλο, αν δεν έρθει... Για να ολοκληρώσω, συγγνώμη, αξίζουν συγχαρητήρια. Το χάσαμε. Είναι στο δρόμο, γιατί... Όποιες δυσκολίες υπάρχουν κάποια στιγμή στην ομάδα. Μιχάλη, αν θέλεις, σε παρακαλώ πολύ, αν έχεις την ευγενή καλοσύνη, να μας το ξαναπείς, γιατί σε χάσαμε, να πούμε στον κόσμο βέβαια ότι είσαι στο δρόμο, γιατί πηγαίνεις στα ιδιαίτερα σου μέρη, στο Αγρίνιο. Αν μπορείς να μας ξαναπείς αυτό το προηγούμενο με τα συγχαρητήρια, γιατί εκεί σε χάσαμε κάπου. Ναι, ήθελα, έλεγα ότι αξίζουν συγχαρητήρια στην ομάδα
και σε όλα αυτά τα παιδιά που την πλαισιώνουν, mm-hmm. τα οποία είναι πολύ νεαρά σε ηλικία, αξίζουν συγχαρητήρια και για την αγωνιστικότητά τους, τον επαγγελματισμό τους και για τη συμπεριφορά τους σε σχέση με τις όποιες δυσκολίες βρήκαν, δηλαδή και αντιμετώπισαν με πολύ όριμο έτσι, τρόπο όλα αυτά. Mm-hmm. Και για την υπομονή τους πλέον. Σίγουρα, γιατί δεν ξέρω αν υπήρχαν άλλοι ποδοσφαιριστές, πώς θα συμπεριφερόταν. Γι' αυτό που βάζω το χέρι μου στη φωτιά είναι για τα αποδυτήρια, για τίποτα άλλο. Mm-hmm. Πέρυσι τέτοιο καιρό ο Ηρακλής έδινε τη μάχη του να ανέβει, τα κατάφερε. Το πανηγυρίσατε με την καρδιά σας και το αξίζατε με την ψυχή σας μαζί με τον κόσμο για όλη αυτή την πολύ μεγάλη πορεία που κάνατε και στο κύπελλο φυσικά που φτάσατε ένα βήμα πριν τον τελικό. Το πάω πολύ γρήγορα. Από τα πανηγύρια της Ανόδου φτάσαμε στο σημείο να δούμε 12ο τον Ηρακλή. Θα ξαναπάω δηλαδή από εκεί που ξεκινήσαμε την κουβέντα μας. Θεωρείς ότι πρώτον αξίζατε και αξίζετε να βρίσκεστε σε μία θέση ή σε πολλές θέσεις παραπάνω και δεύτερον, γιατί δεν έγινε αυτό? Θεωρώ πως... Κυρίως για το αγωνιστικό κομμάτι, έτσι. Τα υπόλοιπα νομίζω τα είπαμε λίγο πολύ. Ναι, ναι. Στο γιατί δεν έγινε αυτό. Θεωρώ πως αδικήσαμε τους εαυτούς μας στο φετινό πρωτάθλημα. Όσον αφορά κάποιους βαθμούς που χάθηκαν παίζοντας καλό ποδόσφαιρο θα πω, αλλά υπήρξαν σίγουρα και παιχνίδια τα οποία δεν είχαμε καθόλου καλή εμφάνιση. Είναι τα σκαμπανεβάσματα που λέγαμε, γιατί εννοείται πως δεν ρίχνω καρφιά για κανέναν, αλλά όταν μια ομάδα είναι καινούργια ουσιαστικά, αυτά τα σκαμπανεβάσματα πρέπει να τα περιμένεις. Δεν είναι κάτι που πέφτεις από τα σύννεφα όταν γίνεται. Το θέμα μας είναι ότι έστω και στα τελευταία παιχνίδια αλλάξαμε την εικόνα μας και δείξαμε ότι δεν είναι αυτός ο Ηρακλής που όλοι θέλουμε. Αλλά σαν γενική εικόνα θεωρώ πως αξίζουμε κάτι καλύτερο στη φετινή μας βαθμολογία. Ξέρεις, πριν από λίγες μέρες τα λέγαμε εδώ με τον συμπαίκτη σου, τον Παύλο τον Κυριακίδη, και μου είχε πει ότι μετά από εκείνη τη νίκη στην Τούμπα, μετά από εκείνο το ΠΑΟΚ Ηρακλής 0-1 με τον γκολ του Λεωζίνιο 14 Φεβρουαρίου, ίσως τα μυαλά μας να πήραν λίγο αέρα, ίσως κάναμε κακό σε αυτούς μας που είπαμε πάμε για πεντάδα, ίσως μας έκανε κακό που βάλαμε μόνοι μας πίεση μέσω ενός στόχου. Γιατί όποτε πηγαίναμε στα παιχνίδια χωρίς κάποιο ιδιαίτερο στόχο και χωρίς αυτό που λέμε το must win, πρέπει να κερδίσει οπωσδήποτε, η ομάδα τα κατάφερνε. Κέρδισε τον Παναθηναϊκό, κέρδισε τον Αστέρα, κέρδισε τον ΠΑΟΚ κτλ. Συμφωνείς με αυτό που μας ανέφερε και ο συμπαίκτης σου, και το έχω ακούσει και από άλλα παιδιά και από άλλους συμπαίκτες, ναι, ότι... Θα μου επιτρέψετε να πω ότι υπάρχουν δύο σκέλη. Ναι. Μετά από εκείνο το παιχνίδι, κάπου λίγο χάθηκε η μπάλα, ναι, ναι. Αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή την έκφραση. Ναι, ναι, υπάρχουν νομίζω δύο σκέλη. Το ένα είναι ότι σίγουρα όλα αυτά που προανέφερα οδηγούν στο ότι όταν πιέζει μια ομάδα ότι το must win, αυτό που είπες ακριβώς πριν, όταν την πιέζει στην ομάδα είναι πολύ πιθανό να μην ανταποκριθεί. Αλλά όταν αγωνιζόμαστε, το δεύτερο σκέλος, όταν αγωνιζόμαστε σε μια ομάδα όπως η Ηρακλής, πρέπει να ζούμε με αυτό. Εννοείται ότι υπάρχει πίεση και πρέπει να γίνεις ανταγωνιστικός σε κάθε προπόνηση που περνάει, όχι σε κάθε παιχνίδι. Mm-hmm. Οπότε ο στόχος πρέπει να είναι πάντα υψηλός και να κοιτάζουμε το πιο ψηλά. Σίγουρα εκτιμούμε κάποια πράγματα και κάποιες καταστάσεις όταν κοιτάζουμε τις ομάδες που επιβιβάζονται και όλα αυτά, αλλά μόνο ένας δρόμος υπάρχει για την επιτυχία, να κοιτάζουμε ψηλά. Για τον εαυτό σου θες να μας μιλήσει ή όχι? Ναι, μου είναι λίγο δύσκολο αυτό. Αλλά... Το ξέρω γιατί είσαι ένα παιδί πολύ χαμηλών τόνων και η αλήθεια είναι ότι θα το πω τώρα γιατί έχουν τελειώσει υποχρεώσεις, αν και του χρόνου πρώτα Θεός θα τα λέμε κανονικά στην πρώτη εθνική με το ρεπορτάζ του Ηρακλή, ότι ο Μιχάλης ο Μπουκουβάλας είναι από τους πιο δύσκολους για συνεντεύξεις, γι' αυτό ακριβώς το λόγο, έτσι, γιατί προτιμά να μιλάει μέσα στο γήπεδο παρά να δίνει τις συνεντεύξεις. Γι' αυτό και σε ευχαριστώ που σήμερα τα λέμε. Καλά, ήταν μια καλή χρονιά για σένα? Με τα πάνω της, με τα κάτω της, με την ομάδα. Καλή χρονιά ήταν γιατί δόξα τω Θεώ όλα τα παιδιά τελειώσαμε τις αγωνιστικές υποχρεώσεις του πρωταθλήματος τουλάχιστον, να το πω έτσι.
χωρίς σοβαρά προβλήματα. Και για σένα προσωπικά αν ήταν καλή χρονιά, αν τη θεωρείς και για σένα προσωπικά. Και για μένα προσωπικά, ναι, αυτό θα συνέχιζα. Ήταν μια καλή χρονιά, όπως είπα και πριν, τέλειωσε υγιής. Δόξα τω Θεώ, πιστεύω ότι έκανα καλή χρονιά. Βοήθησα όσο μπόρεσα την ομάδα μου. Μάλλον δεν βοήθησα δεν μπόρεσα να τη βοηθήσω περισσότερο, γιατί δεν είμαστε ικανοποιημένοι από την 10η θέση. Και ίσως να βελτιωθούμε κι άλλως του χρόνου να πάμε ακόμα καλύτερα. Τώρα πάλι συγγνώμη σου ζητώ, θα σου κάνω μια ερώτηση που αφορά εσένα, αλλά είναι και λίγο αγωνιστική, συνδυαστική. Σε πάρα πολλά παιχνίδια είδαμε φέτος τον Ηρακλή να μπλοκάρει, να μην μπορεί να αναπτυχθεί, να μην μπορεί να κάνει πράξη το πλάνο που προφανώς και σας έχει δώσει ο προπονητής και να αναγκάζεται με ή χωρίς εισαγωγικά να κάνει παιχνίδια από τα μπακ. Κυρίως από σένα, αλλά και από τον Γιώργο τον Σαραμαντά και από τον Παύλο τον Κυριακίδη, όποτε έπαιζε σε αυτή τη θέση. Ήταν ένα επιπλέον φορτίο για σένα, γιατί το είδαμε πάρα πολλές φορές να περιμένουμε από τον Μπουκουβάλα, να περιμένουμε τον Σαραμαντά, να περιμένουμε τους υπόλοιπους από πίσω να δημιουργήσουν παιχνίδι, να κάνουν μια κούρσα, να βγάλουν μια σέντρα. Όταν εκεί μπλόκαρε η υπόλοιπη ομάδα, μέσω επιθετικά μιλώντας, έτσι. Ναι. Εντάξει, αυτό είναι η λέξη ομάδα. Αυτό ακριβώς που περιέγραψε είναι η λέξη ομάδα. Ότι όταν κάποιος δεν μπορεί για οποιοδήποτε λόγο, γιατί δεν είναι στη μέρα του, γιατί έχει μπλοκάρει, γιατί το επίπεδο συγκέντρωσης δεν είναι το ιδανικό ώστε να ακολουθήσουμε το πλάνο του προπονητή. Αυτό είναι η ομάδα. Πρέπει κάποιος να κάνει την αρχή. Και εντάξει, υπήρχαν παιδιά, όχι μόνο εγώ, υπήρχαν παιδιά που το ξεκίνησαν αυτό και δηλαδή το δούλεψαν πάρα πολύ καλά. Αλλά νομίζω το προσόν μας είναι ότι είμαστε ομάδα με πλάνο και όταν ήταν ξεκάθαρο αυτό στη φετινή χρονιά, όταν δεν ακολουθούσαμε το πλάνο, χαλάγαμε την εικόνα μας χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Απλά γιατί δεν είχαμε το σωστό επίπεδο συγκέντρωσης σε αυτό που είχαμε δουλέψει. Όταν είχε κληθεί ο Απόστολος Βέλιος από τον κύριο Σκίμπε, είχε αφήσει ο Γερμανός τεχνικός εθνικής να εννοηθεί ότι υπάρχουν και άλλοι παίκτες του Ηρακλή που, να σου το πω απλά, του γυάλισαν. Και μέσω του ρεπορτάζ προκύπτει ότι ένας από αυτούς είσαι και εσύ. Φαντάζομαι μόνο στο άκουσμα μένεις ικανοποιημένος, έτσι. Εντάξει, είναι πιστεύω μια κλίση στην εθνική για τον οποιοδήποτε ποδοσφαιριστή Έλληνα. Είναι ύψιστη τιμή, δεν το συζητάμε. Από εκεί και πέρα, αυτό που έχει να κάνει ο κάθε ποδοσφαιριστής, όπως και εγώ, είναι η συνεχής βελτίωση και η πρόοδο αγωνιστική ώστε να φτάσει στο στόχο. Μιχάλη, πριν είναι αυτός ο σκοπός. Βεβαίως. Εσύ βέβαια ξέρεις πολύ καλά από εθνική, γιατί και τελικό έχεις φτάσει, για όσους το έχουν ξεχάσει. αμούστακο παιδί, αλλά είχες παίξει κόντρα στην Ισπανία, έτσι, δεν κάνω λάθος. Ναι, ναι, Ισπανός, ναι. Δόξα τω Θεώ, εντάξει, ωραία, ήταν ωραία χρόνια, ναι. Εφόσον πάνε όλα καλά και έρθει η άδεια, ή να βάλουμε και το αρνητικό ότι δεν έχει έρθει η άδεια, πώς μπορείς να φανταστείς και εσένα προσωπικά ως αρχηγό του Ηρακλή και την ομάδα την επόμενη αγωνιστική περίοδο, γιατί έχω ακούσει από πολλούς να λένε όπως ο προπονητής, ο Νίκος Παπαδόπουλος, όπως ο κύριος Παπαθανασάκης, ότι για του χρόνου δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Αυτό το φέτος να βάλουμε τα παιδιά να μπολιαστούν, να αποκτήσουμε εμπειρίες κτλ. Του χρόνου δεν θα υπάρχει. Του χρόνου πρέπει να βάλουμε ένα στόχο, να πρωταγωνιστήσουμε γιατί είμαστε στον Ηρακλή και γιατί έχει απαιτήσει ο κόσμος και καλά κάνει. Για σένα, τι χρονιά θες να είναι η επόμενη? Έχουμε βέβαια πολύ δρόμο μπροστά μας ακόμα για να δούμε πώς θα διαμορφωθεί η ομάδα. Πάρα πολλούς μήνες, αλλά ως πρώτη σκέψη στο μυαλό σου. Η ομάδα αυτή είναι καταδικασμένη να πρωταγωνιστεί, οπότε συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λέτε και με αυτό που είπε και ο πρόεδρος και ο προπονητής μας. Και ότι δεν υπάρχουν δικαιολογίες και άλλωθι για του χρόνου. Συμφωνείς και με αυτό, φαντάζομαι. Εννοείται ότι υπάρχουν. Μόνο στα πλαίσια του αγωνιστικού. Εντάξει, το ποδόσφαιρο είναι ποδόσφαιρο. Άλλωστε σε έναν μαραθώνιο 30 παιχνιδιών όπως ήταν φέτος, στο τέλος, λίγο πάνω, λίγο κάτω, παίρνεις αυτό που αξίζει νομίζω. Είναι ένας μαραθώνιος. Είναι 30 παιχνίδια, θα κερδίσεις, θα χάσεις, ναι, το καταλαβαίνω, απλά στο τέλος κάθε ομάδα νομίζω ότι παίρνει αυτό που αξίζει. Συμφωνώ σε αυτό απόλυτα δηλαδή. Είμαστε καταδικασμένοι να πρωταγωνιστήσουμε. Αλλά αυτό θα γίνει μέσα στο γήπεδο, όπως είπατε και εσείς πριν. Δεν χρειάζεται να το λέμε από τώρα, ούτε να φορτώνουμε καταστάσεις και
παιδιά με άγχος και όλα αυτά. Καλά, η επιθυμία είναι επιθυμία. Ναι. Δεν απαγορεύεται από κανέναν. Αλίμον. Σίγουρα, σίγουρα. Ωραία. Καλή ξεκούραση να ευχηθούμε. Να φτάσουμε το καλό στο Αγρίνιο. Και σε ευχαριστώ. Καλά, καλό Πάσχα. Καλή ανάσταση σε όλο τον κόσμο με υγεία. Και καλή επιστροφή, Μιχάλη, στις υποχρεώσεις. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά κι εσύ.